ραδιογραφική εκπομπή του Συλλόγου Φάρος Ποντίων. Κείμενο και επιμέλεια Στάθη Ευσταθιάδη. Ευγενές το ηρωικό πνεύμα των Ελλήνων. Η λάμψη του αυλακώνει τους ελληνικούς αιώνας. Οι επικισμοί των Ελλήνων κατά την αρχαιότητα, όλες οι εκστρατείες τους, παλαιότερες και μεταγενέστερες, είχαν και ως αποτέλεσμα τον εκπολιτισμό, τη διάδοση του ανθρωπιστικού ελληνικού πνεύματος και της ελληνικής παιδείας. Είναι η μεγάλη θετική προσφορά του ελληνικού έθνους προς την ανθρωπότητα. Είναι το Άγιον Ναι των Ελλήνων. Αλλά κατά τη διαδρομή των αιώνων το ελληνικό έθνος πέρασε και δύσκολες περιόδους. Απέναντι στους ζηλότυπους αντιπάλους του και σε κάθε είδος σκοτεινή δύναμη στάθηκε υπερήφανο και αγέροχο. Αρνήθηκε να υποταχθεί στη βία. Βροντοφώναξε το όχι στον κάθε κατακτητή και νίκησε πάντοτε. Το όχι των Ποντίων Ακριτών στα νότιο-ανατολικά σύνορα του Βυζαντίου από τον 6ο μέχρι και τον 12ο αιώνα ήταν η πιο ηρωική αντίσταση της υπερήφανης ελληνικής ψυχής. Το μεγαλείο της φανερώνεται μέσα στα ποντιακά ακριτικά τραγούδια. Ο Πόντιος Ακρίτας ζει στα πιο απομακρυσμένα σύνορα του Βυζαντίου. Έχει διπλή αποστολή. Υδροκαμάτης της γης και φρουρός της πατρίδος στα σύνορα. Ακρίτας κάστρεν έχτιζεν και Ακρίτας περιβόλη. Και ενώ οργώνει αμέριμνο στο χωράφι, φτάνει η φοβερή είδηση ότι οι Σαρακινοί πέρασαν τα σύνορα, άρπαξαν την αγαπημένη του γυναίκα, πήραν και το καλύτερο άλογό του. Το ένικο σε χάλασαν και την κάλυψε πέραν. Τόλεν καλίον τάλογος στρώνε και καβαλκεύουν. Είναι το μήνυμα που φέρνει στον Ακρίτα ένα πουλί. Ευνηδιάζεται ο Ακρίτας. Τρέχει αμέσως κατά πίσω στους άρπαγες. Τρέχει σαν αστραπή. Φτάνει στο στρατόπεδο των Σαρακινών. Μόνος αυτός, χιλιάδες εκείνοι. Πολεμά μαζί τους νικά. Ελευθερώνει τη γυναίκα του και επιστρέφει θριαμβευτή στο κονάκι του. Οι άπιστοι παίρνουν ακόμη μια φορά τη γενναία ελληνική απάντηση από τον Πόντιο Ακρίτα. Όχι, δεν θα παραβιάσετε τα ελληνικά σύνορα. Δεν θα μολύνετε τον ελληνικό χώρο, τα όσια και τα ιερά της πατρίδος. Όχι, δεν θα πληγώσετε την καρδιά μου. Πίστη, πατρίδα, οικογένεια είναι τα ιδεώδη του Ποντίου Ακρίτα στα σύνορα του Βυζαντίου. Την
Και ο θάνατος του Ποντίου Ακρίτα, σύμφωνα με την ποντιακή λαϊκή φαντασία, είναι συγκλονιστικός. Είναι ανάλογος με τα συγκλονιστικά πολεμικά κατορθώματά του. Καταβάλλεται από την υπέρτατη υλική δύναμη του Χάροντα, όμως η υπερήφανη ψυχή του δεν αποδέχεται την ήττα. Αγαπά απέραντα τη ζωή. Θα μιλήσουμε ειδικότερα μια άλλη φορά πάνω στο θέμα αυτό. Ο Πόντος διαιρείται βασικά σε δύο τμήματα. Στον Ανατολικό Πόντο και στο Δυτικό Πόντο. Η Τραπεζούντα και η Αργυρούπολη και η Μισχανά ανήκουν στον Ανατολικό Πόντο. Η Συνόπη, η Σαμψούντα, Κερασούντα κλπ. Είναι πόλεις του Δυτικού Πόντου. Ο απικισμός του Πόντου από τους Έλληνας άρχισε από το δυτικό του τμήμα. Πρώτη ελληνική απικία του Πόντου, η Συνόπη. Απικίστηκε από τους Μιλησίους το 776 π.Χ. Οι Συνοπαίοι κατόπιν ιδρύουν τη Σαμψούντα, Τραπεζούντα και άλλες πόλεις. Μετά τους Μιλησίους μετακινήθηκαν προς τον Πόντο Έλληνες άπικοι και από άλλες περιοχές της Ελλάδος. Πάντως ο απικισμός που άρχισε από τον Δυτικό Πόντο τον 8ο π.Χ. αιώνα και συνεχίστηκε και στους μετέπειτα αιώνες, απλώθηκε στην αρχή στα παράλια του Ευξήνου Πόντου και ακολούθως στην ενδοχώρα. Καθ' όλη τη διάρκεια των αιώνων, το ανατολικό και δυτικό τμήμα του Πόντου αποτελούσαν ενιαία γεωγραφική περιοχή. Η Τραπεζούντα ήταν πρωτεύουσα όλου του Πόντου. Το βασίλειο των Μηθριδατών εκάλυπτε και τα δύο τμήματα του Πόντου, που κατακτήθηκε από τους Ρωμαίους το 66 ή 64 π.Χ. Πρέπει να σημειωθεί ότι κατά την Βυζαντινή περίοδο και συγκεκριμένα από το 1204 και έπειτα διασπάστηκε η ενότητα του Πόντου. Το 1204 ιδρύεται η Αυτοκρατορία των Κομνηνών με πρωτεύουσα την Τραπεζούντα, που αφορά στον Ανατολικό Πόντο. Ο Δυτικός Πόντος κατακτήθηκε από τους Τούρκους πολύ νωρίτερα. Όπως είναι γνωστό, η Αυτοκρατορία των Κομνηνών, που αποτελούσε το τελευταίο προπύργιο του ελληνισμού, έπεσε το 1461, 8 χρόνια ύστερα από την πτώση της Κωνσταντινούπολεως. Μετά το 1204, οπότε ο Ανατολικός Πόντος έγινε ανεξάρτητο κράτος, ο Δυτικός Πόντος παρέμεινε στους κόλπους της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, που ανασυστήθηκε το 1261 μετά την εκδίωξη των Φράγκων από την Κωνσταντινούπολη. Οι κάτοικοι του Δυτικού Πόντου είχαν συχνές επαφές και επικοινωνίες με τους κατοίκους της Κωνσταντινούπολεως και όλων των περιοχών της Προποντίδος, ακόμη και με τους κατοίκους της κυρίως Ελλάδος. Στα λιμάνια του Δυτικού Πόντου κατέφθαναν καράβια από τα ελληνικά νησιά. Αυτές οι επικοινωνίες και επαφές είχαν τις αλληλοεπιδράσεις τους ανάμεσα στους πληθυσμούς του Δυτικού Πόντου και της άλλης Ελλάδος. Στο τραγούδι που θα ακούσετε σε λίγο φαίνεται καθαρά η επίδραση των νησιωτών στη ζωή του Δυτικού Πόντου. Το τραγούδι αναφέρεται σε ένα καράβι κρητικό. Ένα καράβι κρητικό διασχίζει το Αιγαίο, περνά τα στενά του Ελισπόντου και αράζει σε ένα λιμάνι του Δυτικού Πόντου. Ο κρητικός καραβοκύρης προκαλεί τη συμπάθεια των κατοίκων του Δυτικού Πόντου και σύμφωνα με τον λαϊκό ποιητή, ένας Πόντιος ζηλεύει τη λεβέντικη ζωή του κρητικού καραβοκύρη. Θέλει να τον ακολουθήσει στα μακρινά του ταξίδια, να ταξιδέψει μαζί του στη Βενετιά, πέρα στις θάλασσες. Καραβοκύρη κριτικέ, πάρε και με γραμματικό, δώσε και με ένα μερτικό, ένα φλουρί βενετικό. Ακόμη και από τη διάλεκτο του τραγουδιού φαίνεται η επίδραση των νησιωτών πάνω στη ζωή των κατοίκων του Δυτικού Πόντου. Ήρθαν τα καρδιά όλα.
γυαλό, γυαλό. Έλια μόνα την αμόνα, ήρθαν τα κράτια όλα. Πάρε και με γραμματικό, πάρε και με γραμματικό, δώσε και με ένα μερτικό. Έλια μόλα τη λαμόλα, ήρθαν τα καρδιά όλα. Η ποντιακή λαϊκή μούσα δεν έψαλε μονάχα τα ηρωικά κατορθώματα των ποντίων ακριτών, την παντός είδους ψυχική αντίσταση του ποντιακού ελληνισμού κατά τις διαφόρους περιόδους της ιστορίας. Έψαλε και ύμνησε και το έπος των Βαλκανικών πολέμων λίγο πριν από τον ξεριζωμό. Ο πόντιος λαϊκός ποιητής τραγούδισε για την ελευθερία των Ελλήνων, για τη δικαίωσή τους με την ευτυχή έκβαση των Βαλκανικών πολέμων. Οι ακόλουθοι στίχοι υμνούν τα ηρωικά κατορθώματα των υποδούλων χριστιανών με πρωταγωνιστάς τους Έλληνας εναντίον του απίστου τυράννου. Τραγουδά η Μαρία Ευσταθιάδου. Η περήφανη ποντιακή ψυχή θα θυμάται πάντοτε το ένδοξο παρελθόν. Η προβολή του σήμερα αποτελεί για τους ποντίους όχι μονάχα ψυχική ανάγκη, αλλά και ιστορικό χρέος. Και με τα πονετικά τραγούδια, αλλά και με τους λεβέντικους σκοπούς, θα ζωντανεύουν οι θρύλοι, οι παραδόσεις. Τραγουδά ο Χρύσανθος. Ne cucitino si milongo kinonise, ne cucitino si milongo kinonise, figon gelame temi vasilo bulonis, figon gelame temi vasilo bulonis.